Γεια σας βρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, πού σας βρίσκω, πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε 1,5 χρόνο, πόσες αλλαγές έχουμε δεχτεί όλοι στη ζωή μας αυτόν τον 1,5 χρόνο, πείτε μου από κάτω στα σχόλια. Εγώ είμαι η Αγγελική, για όποιον δεν με ξέρει, για όποιον με ξέρει να δει τώρα μέσα στο προηγούμενο βίντεό μου, νομίζω να δει μια άλλη Αγγελική, ας μην τα δει καλύτερα. Έχουμε να τα πούμε 1,5 χρόνο. Ήμουν οριακά πριν λίγο καιρό να κλείσω και το YouTube. Εντάξει, δεν έχει νόημα μετά από 1,5 χρόνο να την ανεβάσω, θα με έχετε ξεχάσει. Παρ' όλα αυτά, βλέπω πολλούς γνωστούς μου που μου λένε Αγγελική, τι έχεις κάνει με το YouTube, δεν ανεβάζεις κάτι τέτοια. Και λέω, γιατί να μην σας ανεβάσω κάτι. Μετά ξαναλέω, δεν έχω χρόνο, πάω για ύπνο. Και ξαφνικά απόψε είναι πολύ σημαδιακή ημερομηνία. Βγαίνει και η κάμερα, ναι, γιατί τη στηρίζω στο καρεκλάκι του Νάσου. Ο Νάσος είναι ο γιος μου. Θα τα πούμε μέσα στο βίντεο αυτά. Απλά κάνουμε αυτό το βίντεο έτσι για να πούμε λίγο πού βρισκόμαστε, πού έχουμε μείνει, τι έχει αλλάξει στη ζωή μας, πόσο καιρός έχει πέρασει από όταν τα είπαμε τελευταία φορά, τι αλλαγές μπορεί να έχουν γίνει στη ζωή μας αυτό το διάστημα, άπειρες. Είναι λοιπόν Τετάρτη βράδυ, 16 του Γενάρη, μετά από γιορτές, πρωτοχρονιάτικες, χριστουγεννιάτικες, φώτα, Γιάννηδες, όλα αυτά τα ωραία. Παρ' όλα αυτά ο Γενάρης έχει και άλλες εορτές και είμαι λοιπόν σε μια θέση να σας πω ότι βρίσκομαι στο σπίτι. Ο Γιάννης με τον Άσο, ναι, τον λένε Νάσο, Αθανάσιο Παναγιώτη. Είχαμε μείνει σε βιντεάκια παλιά που τον έλεγα ο Μπέμπης, γιατί έχουμε να μιλήσουμε 1,5 χρόνο. Και τότε ήταν πολύ μπέμπης, πρέπει να ήταν γύρω 9 μηνών όταν σταματήσαμε να μιλάμε. Τώρα πλέον είναι 21 και τον βαφτίσαμε το Σεπτέμβριο τον περασμένο. Τον ονομάσαμε Θανάση Παναγιώτη. Θανάση ήταν ο πεθερός μου και είχαμε τάξει το βγάζαμε αυτό το όνομα. Παναγιώτης γιατί τον είχα τάξει εγώ στην Παναγία όταν ήμουν έγκυος. Είχα όλα αυτά τα προβλήματα που κάποιοι θα έχετε δει τα βίντεο μου σίγουρα. Και τον φωνάζουμε Νάσο, είναι ο μικρός Νάσος, αντίθετος, όποιος με παρακολουθεί Instagram, Facebook, TikTok, όλα αυτά. Αν με παρακολουθεί, αν δεν με παρακολουθεί, να μπει τώρα μέσα να με παρακολουθήσει, γιατί ανεβάζω υπέροχα, φοβερά, δημιουργικά, stories, φωτογραφίες και γιατί να μην με παρακολουθείς, τώρα αμέσως. Θα ξέρει λοιπόν πως τον φωνάζουμε Νάσο, είναι ο αντίθασος μικρός ζαβολιάρης Νάσος και... Αυτό λοιπόν έλεγα, ότι ο Γιάννης με τον Νάσο κοιμούνται, ξεραίνονται, αν τους ακούτε να ροχαλίζουν στο δίπλα δωμάτιο, χωρίς να έχω κλείσει πόρτες για να ακούω αν είναι όλα καλά. Μπορώ να σας πω ότι είμαι στο σαλόνι με απόλυτη ησυχία. Να πω την αλήθεια μου ότι είναι 12.30 το βράδυ και ότι έφαγα ένα μπολ, αηδία να σας το δείχνω, αλλά ok, από σπανακόριζο που είχε μείνει από το μεσημέρι, γιατί πίναγα και δεν είχα φάει βραδινό, με το πυρουνάκι του Νάσου. Επίσης έχω βάλει δίπλα μου να πίνω για να τα λέμε έτσι ήρεμα και χαλαρά ένα ποτήρι κοκακόλα από το καινούριο μου ποτήρι που τα πήρα από το Γιούσκ, ούτε 1 ευρώ. Πήρα αρκετά γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ, είναι απλά, τα σπάω συνέχεια τα πλενοπιάτα του τέστην, έπρεπε να πάρω μερικά να μπορώ να σπάω με άνεση φτηνά και έχω βάλει την κοκακόλα μου και λίγες σταγόνες από ένα γνωστό να μην πούμε τώρα ουίσκι, έτσι απλά να χαλαρώσουμε, ας πιούμε. Πάρουμε δυνάμεις. Γενικά μου αρέσει έτσι λίγο το βράδυ να πίνω. Δεν είμαι από αυτές που μου αρέσει το κρασάκι με ποικιλία, χαλαρά, να βλέπουμε τηλεόραση. Μου αρέσει το ποτό. Αλλά που και που έτσι, μιλάμε μια φορά το μήνα, να βάλω ένα ποτήρι ουίσκι, έτσι λίγο αυτό. Με ηρεμεί, με χαλαρώνει. Το μαλλί είναι σε κακή κατάσταση. Ότι έκανα μπάνιο, έκανα και μια έτσι skin care routine, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είμαι κουρασμένη, αλλά ok, νομίζω το πρόσωπο μου λάμπει. Λοιπόν, να πάρουμε μια σειρά σε αυτά που σας λέω. Λέμε λοιπόν ότι ο Γιάννης και ο μικρός κοιμούνται, είναι 12.30 το βράδυ. Έχουμε βάλει ένα ποτάκι να πίνουμε για να τα λέμε όμορφα και ωραία. Είναι στο σαλόνι. Θα πω την αλήθεια μου, τα φωτάκια που βλέπετε απέναντί μου να λαμποκοπάνε είναι του δέντρου. Δεν έχω ξεστολίσει ακόμα. Ναι, δεν έχω βρει χρόνο. Θα μου πεις, δεν έχεις βρει χρόνο, αλλά είσαι 12.30 το βράδυ να βγάζεις βίντεο και να μιλάς, να λες για τη ζωή σου και Είμαι εξατλημένη, κουρασμένη, απελπισμένη, αδύνατο να σηκωθώ να ξεστολίσω ένα δέντρο που είναι γύρω στα 2,20-2,30, είναι ακριβώς απέναντι μου, γι' αυτό το κοιτάζω, με γύρω στις 380 μπάλες, στολίδια, οτιδήποτε, 3 σειρές από 5.000 λαμπιόνια,
Δεν στόλισα το Σύνταγμα, αλλά ο Γιάννης είναι λίγο υπερβολικός. Όλο αυτό το φως που βλέπετε γύρω μου είναι μόνο τα λαμπιόνια, τίποτα άλλο. Δεν έχω ανοίξει κάποια λάμπα, κάτι. Τα λαμπιόνια μόνα τους. Και είναι τώρα 1,5 μήνας και είναι φίλοι μας οι Δέοι. Άπειρα λουλούδια, χριστουγεννιάτικα, οι βασίλειδες, νεράιδες των εξωτικών και όλα αυτά που παίρνουν. Τις γιορτές, θάνατος κτλ. Έχουν κατακλείσει όλο το σπίτι. Με αποτέλεσμα, εγώ πρέπει να κατεβάσω γύρω στις 6 με 7 κούτες από το πατάρι. Συν τις βαλιτζούλες του τεραστίου διαστάσεων δέντρου που ούτε καν χωράει στο σπίτι μας που είναι μόλις 85 τετραγωνικά. Αλλά εμείς το έχουμε εκεί να κρατάει καλά. Και ένα σωρό άλλο ακόμα στολίδια που είναι στο περίχωρο. Και δεν βρίσκω καν τη διάθεση και τη δύναμη. Στολίσαμε με μεγάλη δυσκολία φέτος, καθώς επειδή έχουμε καιρό να τα πούμε, δεν τα γνωρίζετε. Έχουμε πένθος, γιατί έφυγε ο μπαμπάς του Γιάννη τον περασμένο Μάρτι. Έτσι, ήμασταν λίγο στη συζήτηση αν θα στολίσουμε ή όχι. Εντάξει, γενικά, εμείς δεν είμαστε άνθρωποι των πρέπει να κάνουμε αυτό, πρέπει να κάνουμε. Αυτή δεν είναι η κουβερτούλα μου. Απλά σας το λέω γιατί παρότι το καλοριφέρ πριν λίγο έκλεισε, εγώ δεν μπορώ, νιώθω μία παγωμάρα, θέλω την κουβερτούλα, νιώθω ασφάλεια. Είναι 510 χρόνων. Αυτές οι κακές φλήσεις πολλών χρόνων πίσω που τις παίρναμε γύρω στα 10-15 ευρώ. Την έχω δώσει στο καναπέ, βολεύομαι συχνά. Αυτά που λέτε δεν έχω ξεστολίσει. Έχουμε πένθος. Τέλος πάντων, δεν θέλω να μιλήσω για αυτό το θέμα καθόλου. Δεν είναι θέμα που θέλω να το θίξω στο βίντεο. Απλά ήμασταν σε μία κουβέντα αν θα στολίσουμε ή όχι. Γενικά, εγώ δεν είμαι πολύ τον πιστεύω. Όχι, δεν είμαι το πιστεύω, γιατί είμαι πολύ τη Εκκλησία. Δεν είμαι ότι αυτό πρέπει και επειδή έχουμε πένθος δεν στολίζουμε, επειδή έχουμε πένθος δεν βγαίνουμε, επειδή έχουμε πένθος δεν φοράμε άλλα χρώματα κτλ. Δεν είμαι έτσι, ούτε και ο Γιάννης είναι έτσι. Εντάξει, το καταλαβαίνουν, ήταν πατέρας του αλλιώς. Παρ' όλα αυτά, θα το αφήσω το θέμα εδώ, θα το συζητήσουμε άλλο. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ βαρύ, επίπονο. Μας άφησε αρκετά πίσω και στη μεγαλύτερη χαρά, ξέρω εγώ, που όλοι έχουμε όταν έχουμε ένα παιδάκι κτλ. Που μόλις χρόνιζε, εμείς είχαμε αυτό το θλιβερό γεγονός για όλους και για το παιδί, γιατί και το παιδί είχε αρχίσει να αντιλαμβάνεται, να μιλάει, να αντιλαμβάνεται καταστάσεις, ανθρώπους και ήταν για όλους πολύ δύσκολο. Ωστόσο, στολίσαμε, εντάξει, ο μικρός πλέον καταλαβαίνει, τα πάντα του αρέσουν όλα, ξέρει τα Χριστούγεννα, περίμενε πώς και πώς τα λαμπάκια, τα βλέπε στα μαγαζιά, στους δρόμους και είπαμε να στολίσουμε. Πολύ low profile όμως, ούτε ανεβάσαμε πολλά stories, ούτε κάναμε ιδιαίτερες, τι βρήκα εδώ, ένα υγρό ματιών, ένα κολλήριο, ιδιαίτερες αναρτήσεις χριστουγεννιάτικες κλπ. Παρ' όλα αυτά όλα είναι μέσα στη ζωή και όλα είναι για να μας δίνουν μία σκουδιά που λέω εγώ, να βλέπουμε λίγο τα πράγματα διαφορετικά, να αντιλαμβανόμαστε κάποιες καταστάσεις. Δεν ξέρω γιατί πιστεύω μάλλον ότι γίνονται αυτά τα πράγματα γύρω μας και ξαφνικά ίσως γι' αυτό που είπα, ότι πρέπει κάτι να μας δώσει ένα κλικ, ένα μπαμ, ένα δυνατό σκούδημα και να μας πει ξύπνα λίγο και έλα στα σύγκαλά σου. Τέλος πάντων, θα λήξει το θέμα εδώ, αυτό θα το συζητήσουμε άλλο. Και γι' αυτό λοιπόν δεν έχω ακόμα ξεστολίσει και βαριέμαι. Παρ' όλα αυτά πρέπει να το κάνω εντός της εβδομάδας αυτής που μας έρχεται. Γιατί θα λείψουμε κιόλας για διακοπές, καθώς δεν πήγαμε ούτε γιορτινές διακοπές, ούτε καλοκαιρινές διακοπές, ούτε διακοπές γενικότερα τον περασμένο Μάρτι. Και περιμένουμε πώς και πώς να πάμε διακοπές. Οπότε οπωσδήποτε θα στολίσει το δέντρο, γιατί πρέπει και από το πατάρι να κατέβουν και οι βαλίτσες. Οπότε μια θα κατέβουν οι βαλίτσες, θα κατεβάσουμε και τα κουτιά να φυλάξουμε το δέντρο. Και να πάμε διακοπές, δεν σας λέω πού και πώς και τι, θα τα δείτε στα stories στο Instagram, γιατί το έχω αφήσει έτσι να αιωρείται το θέμα των διακοπών μας, που επιτέλους θα κάνουμε μετά από λιγότερο από χρόνο και τον περασμένο Μάρτι. Αυτό λοιπόν το βίντεο το κάνω τώρα για να σας πω λίγο πού βρίσκομαι τώρα, τι κάνουμε, τι έχει αλλάξει η ζωή μας αυτό τον 1,5 χρόνο που έχουμε να τα πούμε. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα με σειρά. Παρ' όλα αυτά, να μπείτε στο Instagram, θα ανεβάσω ένα story, να μου γράψετε εσείς κάποιες ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε για αυτό το 1,5 χρόνο και να κάνουμε ένα εκ νέου βίντεο που να σας απαντάω σε συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ θα πω ότι πιστεύω ότι έπρεπε να ξέρετε αυτό το 1,5 χρόνο από τη ζωή μου και από όλα αυτά τα οποία θα σας έλεγα τόσο καιρό και έχετε τόσο καιρό να τα ακούσετε από εμένα. Εμείς λοιπόν το θέμα μεταξύ μας, φίλοι μου, το αφήσαμε πριν 1,5 χρόνο που όλα ήταν όμορφα, ωραία, κυλούσαν. Εγώ ήμουνα σε μια άδεια μητρότητας για
αρκετά μεγάλο διάστημα. Αυτό το 9 μήνο που παίρνουμε όλες οι μαμάδες, όποιες γνωρίζετε και όποιοι δεν γνωρίζετε, μάθετε το από μένα. Και ωραία. Εσύ έχω ξαναπεί ότι μένω πάνω σε φανάρι, έτσι. Το ακούτε, είναι ευχάριστες οι κόρνες εδώ. 1 ώρα τη νύχτα, γιατί όχι, να μην κορνάρεις σε αυτόν που πέρασε και σε ενόχλησε, που είναι δύο αυτοκίνητο και άλλα νησί 1 ώρα τη νύχτα καθημερινή. Εγώ λοιπόν βρισκόμουν στην άδεια μητρότητας, μεγάλωνα τον Άσο, πριν ακόμα το βαφτίσουμε, δούλευα στο μαγαζί του άντρα μου, όσο μπορούσα να βοηθήσω κι εγώ. Στο ενδιάμεσο λοιπόν, που δεν σας το έχω αναφέρει και θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο γι' αυτό, κρατήστε τα τικ-τικ-τικ και θα τα κάνουμε όντως βίντεο. Τώρα γύρισα και είπα θα γυρίσω δυναμικά. Όποιο βράδυ εγώ δεν νιστάζω, θα σας κάνω βίντεο. Μπορεί να είναι και πολλά βράδια που δεν νιστάζω. Απόψε πάντως δεν νιστάζα γιατί ένιωθα κάπως κάτι, ένα mood κακό και ήθελα απλά κάπου να ανοίξω την κάμερα και να τα πω. Αυτό λοιπόν και έλεγα. Μ' άφησα λοιπόν κάπου εκεί που ήμουν στην άδεια μητρότητας, βοήθαγα τον σύζυγό μου στο μαγαζί του, δεν δούλευα οπότε ήθελα με κάτι να απασχολούμαι και έτσι έφτιαξα μια δικιά μου σειρά κοσμημάτων. Αυτό λοιπόν δεν σας το έχω αναφέρει σε βίντεο. Έφτιαξα λοιπόν την εταιρεία τη δική μου, Αγκοστίνο, υπάρχει και στο Instagram να τη βρείτε. Δικά μου κοσμήματα, τα επεξεργάζομαι εγώ σε υπολογιστή, τα σχέδια, το στυλ, τα χρώματα, τις υφές, γιατί δεν είναι χρυσό και ασήμι όπως είναι αυτό που πουλάει ο σύζυγός μου. Είναι ατσάλι, είναι πλεκτό ύφασμα, είναι ασήμι με ατσάλι, δέρμα και διάφορα άλλα κοσμήματα τέλος πάντων τα οποία είναι εντελώς χειροποίητα. Τα κάνω εγώ μέσα σε πρόγραμμα υπολογιστή και η ελληνική βιοτεχνία μου τα παράγει, μου τα φτιάχνει και έχουμε αρκετά κομμάτια που είναι δικό μου στυλ. Σαφώς όμως, επειδή η αγορά είναι τέτοια και οι πωλήσεις για να γίνονται πιο δυναμικές έπρεπε να έχω και άλλες κατηγορίες πράγματα, έχω βάλει και πολλά άλλα πράγματα, κοσμήματα, τα οποία είναι από πολύ γνωστές εταιρείες όπως Bulgari, Louis Vuitton, Van Cleef και τέτοια πράγματα, τα οποία αρέσουν. Και ό,τι και να φτιάξω εγώ με τα δικά μου τα γούστα, τα χέρια και τον υπολογιστή, πάντα θα φεύγουν κυρίως και θα πουλούνται πράγματα τα οποία είναι πιο πολύ κινήσιμα σε Instagram και αγορές γενικότερα ιντερνετικές. Οπότε λοιπόν έφτιαξα την εταιρεία μου, την Αγκοστίνο, την οποία τη διαχειρίζομαι κυρίως ηλεκτρονικά μέσω του Instagram μου, αλλά έχω και μία αρκετά μεγάλη βιτρίνα πλέον στο μαγαζί του Γιάννη. Έχω και κάποια σημεία στο νησί που συνεργάζομαι, όπως ένα μεγάλο ξενοδοχείο 5άστερο στο Λαγανά, το ξενοδοχείο Καστέλι, όπως και την Χάμσα Boutique με τα ρούχα και είναι και Beach Boutique γιατί είναι και σε παραλία που και εκεί έχουμε βάλει ένα μικρό corner με δικά μου πράγματα και το μαγαζί του άντρα μου, καθώς επίσης 2 βίλες στο Βασιλικό και ένα ξενοδοχείο στο Τραγάκι, τα οποία αυτά θα κρατήσουν την ανωνυμία τους, καθώς δεν ήταν κάτι το οποίο θέλαμε να το ανακοινώσουμε για προσωπικούς λόγους. Αλλά κυρίως το διαχειρίζω μέσω του Instagram και του μαγαζιού του Γιάννη, που εκεί με βλέπει κάποιος πιο εύκολα, ένας τουρίστας ή οποιοδήποτε θέλει να με δει από το νησί. Πρώτα μπαίνει στο Instagram, μετά έρχεται στο μαγαζί του Γιάννη. Παρ' όλα αυτά, βρίσκομαι και σε αυτά τα corner. Αν κάποιος θελήσει και βρεθεί σε αυτά τα καταστήματα στα ξενοδοχεία, μπορεί να πάρει και από εκεί τα κοσμήματά μου, τα οποία λοιπόν λέγονται Αγκοστίνο, έχουν σήμα ένα κάστρο μικρό, το οποίο είναι η αυτοκρατορία μας και το κάστρο είναι το οχυρό μας και από εκεί είμαστε πάντα ασφαλισμένοι και προστατευμένοι και από εκεί βγαίνουν οι δυναμικοί χαρακτήρες, κάπως έτσι το είχα χτίσει εγώ στο μυαλό μου και μπορείτε λοιπόν να μπείτε να δείτε τη συλλογή μου όλη στο Instagram. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα, καθώς λοιπόν δεν δούλευα και ήμουνα σε άδεια, να κάνω κάτι δικό μου. Κάτι πάντα μ' άρεσε. Πάντα μ' άρεσαν οι αγορές, οι πωλήσεις, η κινητικότητα γενικότερα στα μαγαζιά και οι επιχειρηματικές βλέψεις. Και μ' άρεσαν και τα κοσμήματα, πάντα ψώνιζα και δικά μου κοσμήματα πολύ παλιά όταν ήμουν μικρή. Και μεγαλώνοντας μαζί με τον Γιάννη, που και αυτός είχε τα καταστήματά του, πάντα έτσι μ' άρεσε να ανακατεύομαι, να ασχολούμαι, να προσπαθώ να πουλήσω και εγώ να τον βοηθάω, να δοκιμάζω πράγματα, να κάνω φωτογραφίσεις και αυτά. Οπότε γιατί όχι να μην κάνω κάτι δικό μου. Αυτά λοιπόν είναι το κομμάτι το επαγγελματικό που είχα να σας πω, που το ξεκίνησα εδώ και 1,5 περίπου χρόνο. Με τα κοσμήματά μου έχουμε βγάλει δικά μας λόγκο, έχουμε βγάλει δικά μας αυτοκόλλητα, σακούλες, πουγκάκια, τα οποία είναι όλα Αγκοστίνο, όλα στο χρώμα το γαλάζιο, βασικά στο χρώμα της Tiffany που λατρεύω. Όσο πιο κοντά μπόρεσα να πλησιάσω το χρώμα της Tiffany που είναι μέντα με γαλάζιο.
Γιατί, όπως ξέρετε όλοι, το χρώμα της Tiffany είναι ασφαλισμένο, είναι ένα συγκεκριμένο και δεν υπάρχει τέτοιο στο χρωματολόγιο. Αλλά προσπάθησα να το φτάσω στο κοντά, μπόρεσα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και η απόχρωση αλλά και η εταιρεία. Τα κοσμάτα μου κοστίζουν από 5 έως 50 ευρώ. Αυτή είναι η κλίμακά μου, δεν υπάρχει κάτι πιο ακριβό. Αυτά θα σας πω και το συνεχίζω και μέχρι και τώρα και ιντερνετικά και στα σημεία που σας είπα και στο κατάστημα του Γιάννη. Το επόμενο λοιπόν που είχα να σας πω είναι ότι πέρασαν λοιπόν οι γιορτές και ήρθε ο περασμένος Δεκέμβρης, όχι αυτός που πέρασε τώρα του 24, αλλά του 23, γιατί πότε έχουμε να τα πούμε, και κάναμε το πρώτο μας οικογενειακό ταξίδι στο εξωτερικό. Γιατί νωρίτερα είχαμε κάνει εντός Ελλάδος, που ήταν πολύ απλά, εύκολα και βατά τα πράγματα. Και είπαμε λοιπόν να πάμε οι τρεις μας διακοπές. Πού να πάμε διακοπές? Αποφασίσαμε λοιπόν να πάμε Μαδρίτη και Τολέδο. Λείψαμε περίπου 8-10 μέρες. Νομίζω 10, τέλος πάντων είναι εδώ και 1,5 χρόνο. Στο το πρώτο μας ταξίδι που κάναμε όλοι μαζί. Και είπαμε να δοκιμαστούμε σε κάτι τέτοιο, καθώς εγώ με τον Γιάννη κάνουμε αρκετά ταξίδια στο εξωτερικό, τα λατρεύουμε, μας αρέσουν, τα θέλουμε. Και λέμε πρέπει να το δοκιμάσουμε με το παιδί, να το βάλουμε και αυτό μέσα στο mood το δικό μας, γιατί αύριο μεθαύριο θα χρειαστεί να κάνουμε 5 ταξίδια το χρόνο. Πρέπει να μάθει. Παιδιά, το ταξίδι με μωρό, που ήταν τότε 9 μηνών, πρέπει να γίνει μια ξεχωριστή κατηγορία σε βίντεο. Ήταν ό,τι πιο κουραστικό έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, αλλά και ό,τι πιο όμορφο. Είχα το μυαλό μου ξένιαστο, είχα την οικογένειά μου μαζί, αυτούς που ήθελα να είμαι μαζί, ήμασταν μαζί, σε ένα υπέροχο γιορτινό περιβάλλον της Ισπανίας, που παιδιά δεν έχετε δει πιο χριστουγεννιάτικο τοπίο ποτέ σας. Ό,τι και να λένε για Λονδίνο και Νέα Υόρκη, που έχω πάει και στα δύο μέρη, το γιορτινό κλίμα της Μαδρίτης δεν υπάρχει, δεν το πίστευα. Μπείτε επίσης στα Instagram να δείτε και βίντεο και φωτογραφίες που είχα ανεβάσει. Και παρότι λοιπόν ήταν μόνο 9 μηνών, παρότι είναι μόνο γάλα και κρέμες και πολύ πορτοποιημένα φαγητά, γιατί εμείς δεν δώσαμε και κομμάτια εξ αρχής στο παιδί, ψάχναμε σούπερ μάρκετ να βρούμε έτοιμα βαζάκια, γιατί σιγά μην κάτσω να μαγειρέψω κιόλας στις διακοπές μου. Έτοιμα βαζάκια γνωστών εταιριών για να μπορέσει να φάει ο μικρός, έτοιμες κρέμες γιατί δεν βρίσκαμε παντού στο νερό. Δεν μπορούσα να φάει τίποτα από αυτά που τρώγαμε εμείς, γιατί ούτε μπορούσε να τα φάει πατημένα με πυρούνι, γιατί τον είχαμε μάθει τέρμα λεσμένα. Γάλα, είχαμε κουβαλήσει κοντά 5-6 κουτιά γάλα, σκόνη από τη Ζάκυνθο. Είχαμε κουβαλήσει φρουτόκρεμες έτοιμες. Γενικά ήταν μια βαλίτσα μόνο τέτοια και απορώ πως δεν σπάσαν όλα στις μεταφορές και απορώ πως μας εισπεράσανε και δεν ξεπέρασε και το βάρος. Και πάνες, μορομάντιλα, φάρμακα, προϊόντα περιποίησης, Χριστέ μου, φορμάκια, μπουφάν, ζακέτες, γιατί και ένα μωρό λερώνεται, παίζει να άλλασε 3 φορές την ημέρα, μόνο και μόνο επειδή ήμασταν διακοπές. Γιατί όταν είμαστε μόνοι μας, δεν μπορούμε να χαλάσουμε και περισσότερα ρούχα. Σαλιάρες, δικά μας μπιμπερό, γιατί ακόμα κάναμε αποστήρωση και γύριζα στο ξενοδοχείο κάθε βράδυ και αποστήρωνα πιπίλες, μπιμπερό, κλίπ πιπίλας και ό,τι άλλο φανταστεί στο μυαλό σας. Κυπελάκια δικά μας, ποτηράκια δικά μας, πυρουνάκια, κουταλάκια, αυτά, τζατζαλα, όλα δικά μας. Παιδιά, ήταν ένα δράμα από θέματα ταλαιπωρίας. Ευτυχώς είχαμε κλείσει ένα τύπου ξενοδοχείο, μπουτίκ, δωμάτια, να το πω διαφορετικά, γιατί είχαν μέσα και πλυντήριο στο υγνοτήριο και νεροχή της κανονικά για να πλένεις και αυτά και βραστήρες και τα πάντα όλα. Εντάξει, ήταν μια ταλαιπωρία γιατί κουβάλισαμε πάρα πολλά πράγματα. Ήταν μια ταλαιπωρία γιατί τρέχαμε όλη μέρα να δούμε πού κοντά έχουμε σούπερ μάρκετ, γιατί όλο μπορεί να χρειαζόμαστε ανεφοδιασμό σε τρόφιμα και σε πράγματα του παιδιού, μορμάντιλα, πάνες, ιστορίες αυτά. Γιατί όσο και να κουβαλούσες, ποτέ δεν είναι αρκετά και ήταν και αρκετές ημέρες. Πρώτη φορά νοικιάσαμε για όλες τις μέρες αυτοκίνητο, γιατί συνήθως παίρναμε σε διακοπές 2-3 μέρες για να πάμε σε κάποια αξιοθέατα ή κάποια μέρη πιο έξω. Αυτή τη φορά τα χρειαστήκαμε γιατί οι μετακινήσεις ήταν μεγάλες. Μόνο αυτό. Καρότσια. Κολλήσαμε καρότσια, κουβέρτες, ειδικά αυτά τα σκεπάσματα, τα πλαστικά για να διάβροχα για το καρότσι, ειδικά αυτά τα σκεπάσματα που κολλάνε, δεν ξέρω πώς λέγονται, που κουμπώνουν με τα κλιπς στα καρότσια για να υπάρχει ιδιαίτερη θέρμανση στο παιδί, γιατί ήταν οι βαθμοί μείον το Δεκέμβρη στην Ισπανία, παιδιά. Κοιτάξτε. Η αλήθεια είναι, ταξίδια με παιδιά είναι δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά πάρα πολύ ωραίο. Γιατί μαθαίνει από μικρό, συνηθίζει. Αεροπλανό. 4 ώρες σε ένα αεροπλάνο αγκαλιά με ένα μωρό το οποίο θέλει να κουνηθεί, να φύγει, να φτώσει, να πεινάει. Αλλαγή πάνας, γκρίνια, ύπνος. Παρ' όλα αυτά,
Μπορώ να πω ότι επειδή ο δικός μας έχει συνηθίσει πολλές ώρες αυτοκίνητο, βόλτες, γιαγιάδες, παππούδες, από εδώ, από εκεί ταλαιπωρίες, ήταν πάρα πολύ συγκαταβατικός, πολύ εύκολος και πολύ βολικός. Δηλαδή κάναμε ένα ταξίδι εύκολο στο θέμα της αντιμετώπισης και της διαβίωσης των 18 ημερών στο εξωτερικό. Παρότι ταλαιπωρία να κουβαλήσεις όλα αυτά και το βράδυ, ό,τι ώρα και να γυρίζαμε στο δωμάτιο, έβαζα το Γιάννη και το παιδί να κοιμηθούν για να μπορέσω κι εγώ να κάνω ένα μπάνιο και να τακτοποιήσω πλυντήρια, γιατί και εκεί έβαζα πλυντήρια και έβαζα και στεγνοτήρια, να πλύνω πιάτα, να αποστηρώσω και να κάνω και μια δική μου περιποίηση, να ανεβάσω 2 φωτογραφίες, γιατί ήμουν και διακοπές, θα ανέβουν ώρες, ανεβαίνω όλη τη νύχτα. Ό,τι θα κάνει όλη τη μέρα, όλη τη νύχτα. Να τακτοποιήσω τα ρούχα μετά την άλλη μέρα, να σιδερώσω, γιατί είχαμε και σίδερο. Πάρα πολύ κουραστικό, αλλά ήταν ευτυχώς πάρα πολύ βατό παιδάκι. Δεν κρίνιαξε πουθενά, δεν κοιμόταν όλη μέρα, έτρωγε ό,τι έπρεπε να φάει. Πουθενά 10 μέρες δεν μας βασάνισε. Πέρα από τα πράγματα που είχαμε να κουβαλήσουμε και τις δουλειές που κάναμε όταν γυρίζαμε στο δωμάτιο. Οκ. Και η Ζάκη θα έμεινε, θα τα έκανα. Οπότε πλέον τα πλάνα έχουν αλλάξει. Έχεις ένα παιδί και ηλικία, οπότε πρέπει αυτά να συμβιβαστείς, να τα κάνεις και εκτός. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μας ταξίδι στο εξωτερικό. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε στο story που σας είπα, θα ανεβάσω στο Instagram με Q&A, να μου πείτε τι άλλο θέλετε να μάθετε από αυτό το πρώτο ταξίδι που κάναμε, τι χρειαστήκαμε, τι πήραμε μαζί μας, τι έπρεπε να έχει το παιδί μαζί του, τι βάλαμε σε μια βαλίτσα, ό,τι δικαιούμαστε να πάρουμε, ό,τι θέλετε, θα τα κάνουμε σε ένα εκ νέου βίντεο, τέλος πάντων, που θα μου πείτε εσείς τι θέλετε να μάθετε. Στην πορεία λοιπόν αλλάζει η χρονιά, μπαίνουμε στο 24. Τώρα εγώ προσπαθώ να σας τα πω όλα αυτά που έχουν γίνει μέσα σε 1,5 χρόνο, ό,τι προλάβω και ό,τι θυμάμαι. Ό,τι δεν θυμάμαι θα το βρούμε σε βιντεάκια σιγά σιγά. Μπαίνει λοιπόν το 24, αλλάζουμε χρονιά όλοι μαζί, οικογενειακά, όλοι και αυτά λοιπά. Εγώ ακόμα δεν είχα γυρίσει φυσικά δουλειά. Έρχεται ο Γενάρης, έρχεται ο Φλεβάρης, έρχεται λοιπόν και ο Μάρτης. Ο οποίος Μάρτης ήταν ο μήνας των καρναβαλιών. Εμείς λοιπόν αποφασίζουμε να κάνουμε, αφού πήγαμε τόσο ωραία το Δεκέμβρη, πρώτο οικογενειακό ταξίδι στο εξωτερικό, να κάνουμε και ένα δεύτερο. Λέμε γιατί όχι. Το μαλλί μου προσπαθώ να το φτιάξω λίγο, γιατί φαίνεται πάρα πολύ χάλια. Κάνουμε λοιπόν και ένα δεύτερο ταξίδι στο εξωτερικό και πού πηγαίνουμε και πότε το κλείσαμε, αυτό θα σας πω. Ταξιδεύαμε, αν δεν κάνω λάθος, Δευτέρα ή Τρίτη, το κλείσαμε μια μέρα πριν. Δηλαδή, φεύγαμε Δευτέρα, το κλείσαμε Κυριακή βράδυ, κάτι τέτοιο. Αεροπορικά, ξενοδοχείο, όλα και τα βρήκαμε πάνω φτηνά και λέμε ναι, πάμε τώρα. Πήγαμε Αμπου Ντάμπι, Εμιράτα, οι τρεις μας, ναι, όπως τα ακούτε, οι τρεις μας. Επίσης, να κουβαλήσουμε τα ίδια πράγματα. Μορμάντιλα, πάνες, φαγητά, βαζάκια, φρουτόκρεμες, φάρμακα, περιποίησεις, βέβαια. Είχαμε πάει πριν 2,5 μήνες, οπότε μου φάνηκε πάρα πολύ εύκολη όλη η τακτοποίηση των πραγμάτων, οι αποσκευές, όλα αυτά πρέπει να φτιάξουμε, να κουβαλήσουμε, να κλείσουμε, λέω όλα τα ίδια όπως και το προηγούμενο ταξίδι. Βέβαια άλλα ρούχα, εδώ πήραμε μαγιό, πήραμε μπρατσάκια, πήραμε παρεό, πήραμε αντιλιακά, γιατί είχε full καλοκαίρι, είναι οι full καλοκαιρινοί μήνες του, όχι full, είναι οι μήνες όπως στην Ελλάδα είναι ο Ιούνιος ας πούμε, άρα καλοκαιρινός μήνες. Λίγο διαφορετικά λοιπόν πράγματα αυτά που πήραμε. Πήραμε δηλαδή χοντρά, μπουφάν, παλτό, τα καρότσια να τυλίγονται με ειδικές θερμαινόμενες, όπως έλεγα πριν, θήκες κλπ. Πήραμε τα αντίστοιχα καλοκαιρινά παρόλα αυτά. Σε φαγητά και πράγματα τα ίδια. Βέβαια δεν είχαμε αποστήρωση, οπότε δεν μας ένοιαζε τόσο πολύ το τι θα κουβαλήσουμε μαζί από ποτηράκια, πιατάκια και τέτοια. Χρησιμοποιούσαμε ό,τι βρίσκαμε εκεί πέρα, πέρα από το μπιμπερό του. Και πέρα από το γάλα που πήραμε έτσι κι αλλιώς από τη Ζάκη σε σκόνη που έπινε, για να έχουμε. Εκεί βρήκαμε επίσης, γιατί είναι πολιτισμός, όπως ήταν και η Μαδρίτη, βρήκαμε και βαζάκια έτοιμα για φαγητό. Μην με κατηγορήσετε, μια χαρά, εγώ για να περνάω καλά βολεύομαι με όλα. Παιδάκι είναι, θα μάθει και θα φάει και αργότερα. Τι έλεγα, ναι. Πήραμε λοιπόν όλα αυτά μαζί μας, να πάμε λοιπόν Αμπου Ντάμπι. Πήγαμε ακριβώς τις μέρες των καρναβαλιών που είναι η Τσικνοπέμπτη, το Πίκολο κτλ. Για τη Ζάκη το Πίκολο, για όσους είναι εκτός ακίνηθου, είναι το πρώτο καρναβάλι που κάνουμε την πρώτη Κυριακή με τα μικρά παιδάκια. Εμείς λοιπόν αυτές τις μέρες είπαμε να λείψουμε, γιατί ήταν πάρα πολύ φθηνό το Αμπου Ντάμπι αυτές τις μέρες. Και είπαμε, όπου ευκαιρία πάμε. Πάμε λοιπόν, λείψαμε μια εβδομάδα, αξιοθέα, τα μουσεία, αυτά περάσαμε. Δεν ήταν τόσο συνεργάσιμος όπως ήταν στο προηγούμενο ταξίδι που ήταν 9-10 μηνών. 9 μηνών ήταν, γιατί σε αυτό ήταν 12, λίγο πριν χρονίσει ήταν. Είχε αρχίσει να ψιλοπερπατάει, ήθελε λίγο πιο να είναι ανεξάρτητος.
Αποφάσισε να βγάλει 12 μηνών το πρώτο δόντιο του και το έβγαλε μέσα στο αεροπλάνο, ναι. Και με το που φτάσαμε και προσγειωθήκαμε στο Αμπου Ντάμπι, ήταν 12 τη νύχτα, 1, πήραμε τον γιατρό τηλέφωνο του πούμε τι κάνουμε, λιποθυμάμαι, δεν υπάρχει αυτό. Πες μου τι κάνω, δεν γυρίζω πίσω, είναι 5 ώρες η πτήση, έχω κλείσει μια εβδομάδα, έχω προπληρώσει όλα, είμαι μοιρά, το ξέχασέ το. Βέβαια, ενημερωτικά εδώ στο λέω πριν το κάνουμε ξέχωρο βίντεο, κάθε φορά που είναι να πάμε κάπου, γιατί και τώρα ετοιμαζόμαστε που σας είπα να πάμε κάπου, πάμε στο γιατρό, φτιάχνουμε λίστα περιποιημένη, τι χρειαζόμαστε, αποφαγώσιμα, φάρμακα, προϊόντα περιποίησης, τα πάντα. Μας δίνει τα πάντα ό,τι χρειαζόμαστε, πληροφορίες, οδηγίες και συγκεκριμένα το Αμπου Ντάμπι μας έδωσε και ένα χαρτί στα αγγλικά να πει με ιατρικούς όρους για ποιο λόγο κουβαλάμε όλα αυτά τα φάρμακα μαζί, γιατί τα παίρναμε όλα σε μικρές δόσεις, ακόμα και κάποια χάπια που είναι ηρεμίας, αν το παιδί είχε μεγάλη έξαρση. Βέβαια, εγώ να πω την ίδια μου δεν είμαι υπέρ όλων αυτών των φαρμάκων και δεν θα έδινα ό,τι έξαρση και να είναι, και αν ο άλλος δεν το αντέχει, ας μην ταξιδεύει. Ας πάρει ένα ιδιωτικό jet. Όποιος ταξιδεύει με κοινά απλά αεροπλάνα σε απλές κοινές θέσεις και όχι business ή first class, μπορεί να δεχτεί τα πάντα. Οπότε δεν αποδέχομαι κανένας την γκρίνια, όπως και εγώ τόσα χρόνια δεν γκρίνιαζα που ταξίδευα με παιδάκια, με γυναίκες και κοπέλες που κλαίγανε, που φωνάζανε κτλ. Τέλος πάντων, αυτό ήτανε. Και έτσι μας είπε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε κάποια από αυτά τα φάρμακα που είχαμε πάρει μαζί, σαν τύπου αντιβιωτικό, δηλαδή να το παίρνει κάθε κάποιες ώρες, ώστε να μην έχει πάρα πολύ γκρίνια. Μπορώ να πω ότι στο υπόλοιπο ταξίδι δεν είχε γκρίνια, παρότι 1-2 μέρες κρατήσαμε έτσι λίγο τον ντεπών, να του δίνουμε ντεπών, αλκοφρένα, θυμάμαι ήτανε, αναδόσεις για να μην πονάει. Μετά δεν είχε άλλη γκρίνια σε όλο το υπόλοιπο ταξίδι, απλά ήταν πολύ πιο δύσκολο ταξίδι από το πρώτο που ήταν 9 μηνών, γιατί ψιλοπερπάταγε, δεν κοιμόταν πολλές ώρες, είχε άλλη αντίληψη, ήθελε να κατέβει, ήθελε να δει πράγματα, ήθελε να πιάσει πράγματα, ήθελε να φύγει από το καρότσι. Πιο δύσκολο, αλλά παιδιά ήταν ένα απίστευτα ωραίο ταξίδι. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα πλούσιο ταξίδι, αλλά πολύ φτηνό. Θα σου το κάνω ξεχωριστό βίντεο. Πείτε μου επίσης τι θέλετε να μάθετε στα ταξίδια με παιδί και σε αυτές τις περιοχές και τι κουβάλισαμε μαζί κτλ. Και θα το κάνουμε ξέχωρο βίντεο. Γυρίζουμε λοιπόν παραμονή καρναβαλιών, μεγάλων καρναβαλιών. Είχαμε πάρει και στολή να τον ντύσουμε τον Άσο και αυτά ήταν τα πρώτα του καρναβάλια. Και δυστυχώς την επόμενη μέρα από όταν γυρίσαμε έφυγε ο πεθερός μου. Οπότε από εκεί που είχαμε πάει ταξίδι χαρά και πέρασαμε όμορφα κτλ. Προσγειωθήκαμε λίγο απότομα. Το αεροπλάνο μας προσγείωσε καλά. Θες μάτι, θες αρνητική ενέργεια, θες και το πεθερό ήταν λίγο ψηλοαδιάφορος με ιατρικά και αυτά. Δεν άρχισε να γίνει το κακό. Και ήταν και πολύ νέος άνθρωπος, ήταν 60 χρονών, οπότε ήταν ένα πλήγμα που απρόσμενο, απροσδόκητο, στενάχωρο και ταυτόχρονα δύσκολο για το Γιάννη κυρίως και για το παιδί, γιατί και το παιδί το βίωσε λίγο ιδιαίτερα. Αυτό το θέμα δεν θα το θίξουμε ούτε σε ξεχωριστό βίντεο, δεν θα ήθελα γιατί είναι ακόμα πολύ νοπό και δεν υπάρχει και λόγος. Οπότε από εκεί πέσε λίγο πέσαμε, down. Χαθήκαμε κάπου εκεί. Πέρασαν λοιπόν η μέρα των καρναβαλιών, πέρασε και η επόμενη εβδομάδα πάρα πολύ δύσκολα, γιατί ήταν κάτι που και το μυαλό μας το ίδιο μετά από 1 χρόνο που μιλάμε τώρα δεν έχει ακόμα, να το πω, φιλτράρει καλά όλο αυτό το οποίο συνέβη. Με αποτέλεσμα να έχουμε μετά από 1 εβδομάδα τα γενέθλια του Νάσου, τα πρώτα του γενέθλια. Εκεί λοιπόν που, γι' αυτό λέμε καμιά φορά, όταν κάνουμε σχέδιο, ο Θεός γελάει. Εγώ περίπου 10 μέρες πριν, επειδή λείπαμε και στο Αμπου Ντάμπι, είχα αποφασίσει να του κάνω, να του κάναμε έτσι κι αλλιώς γενέθλια. Είχαμε φτιάξει μια λίστα με ένα σωρό παιδάκια και γονείς και φίλους μας κτλ. Να πάμε σε ένα μεγάλο παιδότοπο στη Ζάκηθο, να το κλείσουμε έτσι το μισό χώρο για μας, ήμασταν και πολλά άτομα, με φαγητό, με ποτά, με γλυκά, τούρτες, μπαλόνια. Είχαμε παραγγείλει μέχρι και ειδικές κατασκευές ξύλινες με το Μίκη, το θέμα μας ήταν Μίκη Σαφάρι. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Ο στολισμός και όλα αυτά τα ξύλινες κατασκευές, οι οποίες θα μας μένανε κιόλας. Τούρτες, τα οποία σχεδόν όλα τα είχαμε προπληρώσει. Το μαγαζί του που είχε και φαγητό, ο παιδότοπος, οι προσκλήσεις. Όπως καταλαβαίνετε. Εγώ μέχρι και 2 μέρες πριν φύγει ο πεθερός μου που γυρίζαμε από το Αμπου Ντάμπι, τους είχα πάρει να τους επιβεβαιώσω, παιδιά μας το καίει, την άλλη Κυριακή έχουμε γενέθλια.
Δεν ξέρω τελικά ποιος γελάει περισσότερο, που λένε, που σας είπα και πριν, ότι ο Θεός γελάει όταν εμείς κάνουμε σχέδια, ή τελικά ο κόσμος δεν μπορεί να βλέπει ανθρώπους να είναι ευτυχισμένους, να είναι χαρούμενοι, ή και εικονικά ψεύτηκαν όλα αυτά που βλέπετε και να είμαστε όλοι χαρούμενοι, αγαπημένοι και τι ωραία που περνάμε εμείς διακοπάρες εδώ και αυτά. Και μετά να κλείνει η πόρτα και να πλακωνόμαστε στο ξύλο, να τσακωνόμαστε, να μην είμαστε καν ζευγάρι φυσιολογικό κλπ. Αλλά ο κόσμος δεν αντέχει να βλέπει, δεν θα πω το ωραίο, να βλέπει κάτι το φυσιολογικό και το normal να ξετυλίγεται στα μάτια του. Προτιμάει να βλέπει μια δυστυχία, κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο μάτι και στην άβρα, την αρνητική άβρα, το πιστεύω. Οπότε όλα μαζί δημιουργήσαν ένα πολύ κακό κλίμα μόλις γυρίσαμε. Και έτσι λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, γενέθλια δεν γίνανε. Τα κάναμε μεταξύ μας, μόνο με τους γονείς μας και τα αδέρφια μας. Απλά τυπικά με μία τούρτα και ό,τι είχαμε πληρώσει απλά έμεινε. Αυτό το ένα κομμάτι των γενεθλίων. Έτσι πέρασε ο Νέος τα πρώτου γενέθλια. Ευελπιστώ το θα μεγαλώσουμε και το λέω, να μην με πιάνει τη στενοχώρια όπως το σκέφτομαι τώρα, γιατί πραγματικά έχει συνδυαστεί και το θλιβερό γεγονός με τα γενέθλια του, το πρώτο του γενέθλια και το κάθε πλέον από εδώ και πέρα, και τα κάθε γενέθλια του από εδώ και πέρα έτσι θα είναι. Γιατί είναι ο χρόνος, τα 2 χρόνια, τα 3 χρόνια και όπως καταλαβαίνετε είναι όλο πολύ δύσκολο και άσχημο να συνδυάζεται. Ένα χρόνο πριν είχαμε τη μεγαλύτερη χαρά. Ήρθε ο Νάσος στο σπίτι μετά από πάρα πολύ δύσκολη εγκυμοσύνη, μετά από τόσα προβλήματα κλπ. Και ακριβώς το χρόνο πάνω ξαναγυρίζει αυτό το θλιβερό που είχαμε πριν έρθει. Τέλος πάντων, όλα ξεπερνούν από το μυαλό και τη σκέψη κτλ. Γιατί όλα ο χρόνος τα γιατρεύει, αλλά όσο να είναι δεν αλλάζει το mood, η ψυχολογία και φυσικά η ψυχολογία του Γιάννη, όχι η δική μας τόσο. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Έρχονται από τα γενέθλιά του, κάνουμε κάτι μεταξύ μας. Περνάνε οι μέρες, έρχονται το Πάσχα και αυτά, πολύ διαφορετικό Πάσχα. Δεν το γιορτάσαμε καν, πολύ οικογενειακά, πολύ μεταξύ μας, χωρίς εκδηλώσεις, χωρίς αρνιά, ψησίματα και ιστορίες. Εντάξει, δεν θα λεγόταν και όλο αυτό. Περάσαμε 1 μήνα από κηδείες σε μνημόσυνα και τέτοια. Θέλω να πω ότι ήταν ανέλπιστα μαζεμένα αρνητικά γεγονότα σε μια πολύ ευτυχισμένη περίοδό μας, ας πούμε. Και μετά το Πάσχα ξεκινάει η σεζόν. Φουλ εμείς εφοδιάζουμε μαγαζί, εκεί πράγματα, γιορτινά, γιορτινά λέω, καλοκαιρινά κτλ. Γιατί έρχεται η σεζόν, εγώ παραγγελίες, φουλ, να εφοδιάζω τα ξενοδοχεία, τους προμηθευτές, τα καταστήματα που είχα κτλ. Τα κόρνερ, νέες συνεργασίες, νέα αυτά, προϊόντα, νέες τιμολογήσεις, νέες φωτογραφίες για τα κοσμήματα. Γιατί ερχόταν καλοκαίρι, δυνατό καλοκαίρι μας λέγανε μας εδώ στο νησί. Μπούρδες, να μην πω τίποτα χειρότερο. Και έρχεται το καλοκαίρι, εγώ στο μαγαζί όλη μέρα, μαζί με το παιδί, μαζί με το Γιάννη, όλοι μαζί. Το παιδί έκανε total πρόγραμμα, συνεχόμενα ωράρια στο μαγαζί. Πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ, πρωί, απόγευμα, σπαστό, το μεσημέρι από εδώ από εκεί, κάνα μπάνιο. Μέχρι που ήρθε έτσι αρχές Ιούλη. Και εγώ ξεκίνησα δουλειά. Τελείωσε το 9 μηνό μου, πήρα και τις άδειες που είχα χρωστούμενες. Τα εξάντλησα όλα τα περιθώρια που μπορούσα να είχα πάρει για να γυρίσω στη δουλειά, όπως καταλαβαίνετε. Και από εδώ, επειδή ξεκινάει το καλό, θα σας κάνω part 2. Γιατί όπως ξέρετε, όσα χρόνια για να περάσουν, εγώ δεν πρόκειται να μάθω ποτέ να κάνω ωραιότατα μοντάζ. Και αυτό είναι που με χαρακτηρίζει και μ' αρέσει και δεν με απασχολεί κριτική. Πάμε λοιπόν στο part 2. Δεν σας αποχαιρετάω εδώ, γιατί θα το πούμε στο part 2. Μπείτε αμέσως να το δείτε απευθείας.